Στο προηγούμενο επεισόδιο είδαμε τον Ιμπραήμ να καταλαμβάνει το Νεόκαστρο και το Παλαιόκαστρο, δημιουργώντας έτσι ένα στέρεο προγεφύρωμα στην Πελοπόννησο, από όπου θα μπορούσε να καταστήλει ολόκληρη την Επανάσταση. Η ελληνική κυβέρνηση, μπροστά στην επικείμενη απειλή με τον Κιουταχή στο Μεσολόγγι και τον Ιμπραήμ στο Νεόκαστρο, αποφυλάκησε τον Κολοκοτρώνη και τον έθεσε γενικό αρχηγό του στρατεύματος. Ο Παπαφλέσσας όμως, ή κατά κόσμον Γεώργιος Δίκαιος Φλέσσας, δεν μπορούσε να περιμένει άλλο. Επικοινώνησε με πολλούς αρχηγούς και καπετάνιους, μάζεψε στρατό και κατευθύνθηκε να αντιμετωπίσει τον Ιμπραήμ. Όταν ρώτησε τους ντόπιους ποιο είναι το πιο ψηλό σημείο από όπου θα μπορούσε να εποπτεύει τις κινήσεις του Ιμπραήμ, οι ντόπιοι του υπέδειξαν τα υψώματα κοντά στο Μανιάκι. Ο πανικός που επικρατούσε όμως στις ελληνικές δυνάμεις δεν επέτρεπε στον Παπαφλέσσα να έχει ξεκάθαρη εικόνα για την πραγματική πορεία του Ιμπραήμ, μέχρι ότου ήταν πλέον πολύ αργά. Ο Ιμπραήμ κατασκήνωσε στο Σκάρμιγκα, ενώ ο Παπαφλέσσας στη θέση που σήμερα είναι γνωστή ως Ταμπούρια, έχοντας σύνολο 1.300 άντρες. Αν εμφανίζονταν όλοι όσοι είχαν υποσχεθεί βοήθεια, το στράτευμα του Παπαφλέσσα θα αριθμούσε 10.000 άντρες. Αξίζει να αναφερθεί πως μαζί με τον Παπαφλέσσα στο Μανιάκι έφτασε και ο Γιαννάκης Παπάς, γιος του σπουδαίου σεραίου οπλαρχηγού Εμμανουήλ Παπά. Τη νύχτα, ο Αμερικάνος φιλέλληνας γιατρός Χάου επισκέφθηκε το ελληνικό στρατόπεδο. Στο λιτό γεύμα που παρατέθηκε, ο Παπαφλέσσας είπε «Αύριο τέτοια ώρα θα διπνώμε με τον Πλούτονα». Ο Χάου έφυγε το ξημέρωμα, χωρίς ακόμα να έχουν εμφανιστεί οι ενισχύσεις του Πλαπούτα και του Νικήτα Φλέσσα, αδερφού του Παπαφλέσσα. Την επόμενη ημέρα, οι Έλληνες απέκτησαν οπτική επαφή με τον εχθρό, που είχε πλημμυρίσει τον κάμπο χωρίς ακόμα να έχουν τελειώσει την οχύρωση των ταμπουριών. Η θέση που είχε διαλέξει ο Παπαφλέσσας ήταν εντελώς ακατάλληλη για μάχη. Γι' αυτό πολλοί οπλαρχηγοί προσπάθησαν να μεταπείσουν τον Παπαφλέσσα και να υποχωρήσουν. Ο Παπαφλέσσας όμως ήταν ανένδοτος. Σύντομα, σχεδόν 1.000 Έλληνες εγκατέλειψαν τις θέσεις τους, αφήνοντας πίσω 300 ή σύμφωνα με άλλες πηγές 600 άντρες να αντιμετωπίσουν τον Ιμπραήμ, κάτι που παραλληλίστηκε πολύ με τη μάχη των Θερμοπυλών. Με 3.000 τακτικούς Αιγυπτίους, 3.000 άτακτους ντόπιους Τούρκους και Αλβανούς και 800 μαμελούκους Ιππείς, χώρισε το στράτευμά του σε 3 τμήματα. Το πρώτο, περιμετρικά του όρους Μιγδαλίτσα, έφτασε στο χωριό Πεδεμένο. Το δεύτερο, μέσα από το Μανιάκι στήθηκε μπροστά στα ταμπούρια, ενώ το τρίτο, μέσα από τη Ρεματιά, έπιασε τις θέσεις ανατολικά των ταμπουριών. Ο Παπαφλέσσας με τους Αρκάδες είχε πιάσει το βορεινό ταμπούρι, το πιο εκτεθειμένο. Στο μεσαίο ήταν ο ανιψιός του Δημήτριος Φλέσσας με τους Μεσσηνίους και στο νότιο ο Πέτρος Βοηδής Μαυρομιχάλης, ξάδερφος του Πετρόμπεϊ, μαζί με τους Μανιάτες. Σύντομα, ο στρατός του Ιμπραήμ περικύκλωσε τις θέσεις των Ελλήνων, μην αφήνοντας περιθώριο διαφυγής. Ο Παπαφλέσσας πλέον ήξερε ότι όσοι έμειναν θα πολεμούσαν μέχρι σε Σχάτων. Μετά την περικύκλωση, ξεκίνησε μια σειρά διαδοχικών επιθέσεων, χωρίς όμως να καταφέρουν κάτι μέχρι το μεσημέρι, οπότε και οι Αιγύπτιοι σταμάτησαν για να γευματίσουν. Στη διάρκεια της ανάπαυλας, οι καπετάνιοι πάλι ζήτησαν από τον Παπαφλέσσα να επιχειρήσουν έξοδο και να σωθούν. Ο Παπαφλέσσας όμως ήλπιζε ακόμα στην άφιξη των ενισχύσεων που από στιγμή σε στιγμή θα έπρεπε να φτάνουν. Κατά τις 2 η ώρα και ύστερα από νέα κύματα επιθέσεων, ακούστηκαν ξαφνικά ομοφροντίες από τα βουνά. Ήταν ο Πλαπούτας με 1.500 άντρες. Βλέποντας όμως ο Πλαπούτας ότι δεν θα μπορούσε να διασπάσει τον πυκνό Αιγυπτιακό κλειό, αρκέστηκε σε μερικές ακόμα ομοφροντίες και αποχώρησε. Ο Ιμπραήμ όμως, ανησυχώντας ότι πιθανόν να φτάσουν και άλλες ελληνικές ενισχύσεις, έδωσε σήμα για γενική επίθεση, στην οποία πήρε και ο ίδιος μέρος. Το ταμπούρι του Παπαφλέσσα ήταν το πρώτο που έπεσε, καθώς ήταν το πιο ευάλωτο και όχι καλά προστατευμένο. Ο Παπαφλέσσας έπεσε μαχόμενος ως εν ενεργεία υπουργός εσωτερικών. Πρόκειται για τον δεύτερο υπουργό που έπεφτε στη μάχη νεκρός μετά τον αναγνωσταρά στη σφακτηρία. Σύντομα έπεσε και το μεσαίο ταμπούρι, ενώ τελευταίο έπεσε και το νότιο, αφού οι σκληροτράχυροι Μανιάτες υπέκυψαν και αυτοί στους υπέρτερους αριθμούς του Ιμπραήμ.
Λίγοι μόνο Έλληνες κατάφεραν να ξεφύγουν μέσα από ρεματιές και τα βουνά και να αναγγείλουν την καταστροφή. Ανάμεσά τους και ο σημεοφόρος του Παπαφλέσσα. Η ηρωική θυσία του Παπαφλέσσα έδειξε στους υπόλοιπους Έλληνες ότι οι Αιγύπτιοι δεν είναι ανίκητοι. Μετά τη νίκη του ο Ιμπραήμ συνέχισε ακάθικτος για την Τριπολιτσά. Στο δρόμο του όμως, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης έστεινε ήδη στρατόπεδο στην περιοχή της Τραμπάλας για να τον σταματήσει. Το κανάλι μας θα καλύψει όλες τις σημαντικές μάχες της Επανάστασης του 21. Γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι και πατήστε εγγραφή. Είμαστε η Historia Grecia και θα τα πούμε την επόμενη φορά.